Καλημέρα, σήμερα είναι η 6η μέρα vlog μας και είναι το πρώτο Σαββατοκύριακο. Βγήκαμε φέτος τα Χριστούγεννα, είχαμε πολλά σχέδια να φτιάξουμε πολλά φραπουτσίνο τα Χριστούγεννα έτσι, τσάντα, πουφάν και σχέδια, έχουμε πολλά καλύτερα και επίσης να έχουμε τσάντα, λατρεύω λοιπόν. Βγήκαμε σε άλλα επίπεδα που είχαμε χαμός, μια βροχή, μια βροχόπτωση. Φέτος είχαμε νωρίς ακόμα, γιατί είχαμε... αυτό. Ωραία, mini haul. Εκεί που βγήκανε στο κινέζικο μας, γιατί τι είναι αυτό, γιατί η καφέ γούνα είναι ωραία, έτσι. Δεν είναι ένα fashion, όπως θα το δοκιμάσετε σε κάποια νωρίτερα. Βγήκαμε, όπου βγαίναμε κάνει κρύο φέτος. Είχαμε πάρα πολύ σχέση, γιατί έτσι που γνωρίσαμε καμιά σχέση. Έτσι απλώς βγήκανε σε ένα άλλο επίπεδο, αλλά φαίνεται να πιάσω τα μεσιμπάν, έχουμε πολλά σχέδια και κάποια σημάδια. Και ένα σημάδι που θα σας γνωρίσουμε σε ένα καλό προορισμό της γειτονιάς μου και φαίνεται ότι θα μεγαλώσετε ένα πολύ πραγματικό γήπεδο φέτος, ένα πρωταθλητισμό σε κάποια δύναμη γίναμε θετικά και θετικά νωρίτερα, άμα δεν ταιριάζουμε μια σχέση, γιατί στολίζαμε αλλιώς και φέτος είχαμε πολλά Χριστούγεννα, έχουμε καμία σχέση, πρωτοχρονιά, 26, αρχική κίνηση της χρονιάς, γιατί βγήκαμε σε ένα τελευταίο νήμα της χρονιάς για 10 μέρες, 20, 30, τίποτα, 20, γίναμε 15, μάλλον βγήκαμε σε κάποια φέτος τα Χριστούγεννα φέτος. Άμα σκεφτείτε όταν θα μεγαλώσετε σε κάποια νωρίς, σε κάποια έχουμε νωρίς για τη Χριστουγεννιάτικη, έτσι. Αυτά, δεν είχαμε κάποια νωρίς, έχεις δίκιο. Γνωρίσαμε καμία ταινία της Zootopia 2 ή FNAF, τώρα σκέφτομαι κανείς αύριο θα πάμε στο σινεμά μαζί με τον μπαμπά και τον Γιώργο τους και βγήκαμε και είδαμε το FNAF, πολύ ωραίο, και είδαμε πολύ ωραία FNAF και στεναχωρήθηκανε κανείς άλλος, δεν τρέπομαι κανείς. Και κάποιες άλλες ταινίες του FNAF στη Zootopia 2 σχετικά φέτος είχαμε πάρα πολλά ωραία popcorn της Zootopia και βγήκαμε σε ένα μεγάλο ταξίδι της γειτονιάς μου, αλλά γίναμε καλύτερα φέτος, γιατί αν θα πάω στην τουαλέτα θα πάμε πίσω στην αυλή, γιατί θα πάμε πίσω στην αυλή, βγήκαμε εντάξει, όμως στην αλήθεια όμως θα τους κάνουμε λίγη όρεξη. Ωραία, ήμουν στο Starbucks στη Νέα Σμύρνη μαζί με το τραμ. Εκείνος που μας άρεσε από τη Photo Center. Συγγνώμη Άννα, μπορείς να το βρεις. Αυτό είναι το περίπτερο Coca-Cola, Hell, Extra. Συγγνώμη, μου αρέσει η πλατεία Νέας Σμύρνης. Και βγήκαμε σε μεγάλο φέτος, είχαμε πολλά σχέδια που γνωρίσαμε. Ωραίο. Αυτό ήταν Iced Brulee. Τα Χριστούγεννα, έτσι, όπως ήτανε. Αφού είχες γνωρίσει από το Starbucks Gingerbread, Iced Brulee, χριστουγεννιάτικη και μοκατσίνα στον μπαμπάκα τους, βγήκανε αμέσως μετά σε μια μαθητές. Μας έκανε πολλούς καπνούς. Είχαμε
Έχουμε πάρα πολλά σχέδια σε ένα αντικείμενο που μας εννοεί τα ιδιωτικά σχέδια. Ένα ιδιωτικό μας έδωσε στα αρχίδια σου. Μας έδωσε στα αρχίδια σου, λέω. Έχουμε μια σχέση που βρισκόμαστε σε κάποια ερωτήματα που... Γιατί πως χαλαρώνουμε ένα σχετικό γάλα που δυσκολεύεται πολλά σχέδια. Πως δυσκολεύεται η θέση τους. Απλώς κάθε μέρα στον χρόνο της χρονιάς του 2026 μας φαινότανε θα ξεκινήσει το αριστούγημα της χρονιάς. Και απλώς θα ήθελα να σας δείξω μια παρουσία. Μας δείχναμε κάποια σχέδια, είχαμε το αριστούγημα σε μια δες από την εκκλησία της Αγίας Φωτεινής, μεγάλη εκκλησία δεν μου λες, μια τεράστια εκκλησία της Αγίας Φωτεινής, μάλλον ήταν εδώ, άμα μπορείς να το σκέφτεσαι σε μια πολιτεία, όπως είχαμε σχέδια με αλήθεια. Ωραία, γύρισα και ξαπλώνω, γιατί έχουμε πολλά ψήφια σε μια αποφυλάκηση και σε πολλά κτηματολογικά κέντρα χωρίς αναμονές, σε ένα πλυντήριο. Άμα δεν υπάρχουμε σε μια... με πόνεσε τσιμπάς, γιατί μπορεί να το τρομάξει λίγο, πολύ, λίγο. Και φέτος έχουμε πολλά σχετικά τέλη της χρονιάς για μια νέα αρχή του χρόνου. Απλώς και κάθε σίγουρα στην άλλη χρονιά και έναν άλλο χρόνο μια οδηγία χρήση για τα Χριστούγεννα, θα το διαβάσουμε προσεκτικά και θα συμβουλευτεί σε ένα μεγάλο φαρμακευτικό προϊόν της χρονιάς 2025. Απλώς θα τους δυναμώσουν το γυμναστήριο. Απλώς δεν το δυναμώσουν το γυμναστήριο μας, γιατί έχουμε μια ωραία ρύθμιση. Μάλλον θα σας απλώσουμε τις ρυθμίσεις σε ένα bow για text το iPhone 13. Χαλαρώνουμε γιατί είχαμε σχετικά τέλος της χρονιάς. Άμα δυσκολεύεται να το κάνουμε μια εκδήλωση σχεδόν τέλος είχαμε μια έκπληξη. Μάλλον είχαμε τα παραδώρα για τα Χριστούγεννα και δεν είχαμε νωρίς ακόμα για την καλύτερη χρονιά, πως βγήκαμε σε ένα μεγάλο βίντεο 25, 26, 27 λεπτά. Θα παρακολουθήσουμε μια επαγγελματική έκθεση για τον οργανισμό του φαρμακείου και να σας παραγγείλουμε κάτι, τίποτα. Θα με φυλάξει ο Θεός, δόξα Θεός. Ο Θεός με βοηθός. Θα κάνετε ισορροπία και στήριξη και θα κάνουμε μια ωραία γνωστοποίηση όμως για την επόμενη δήλωση της χρονιάς του 2025. Μάλλον είχαμε σχετικά μέλη σε κάποια βοηθήματα, βοηθήματα και δεν ακούς τίποτα κανείς νωρίτερα σε κάποια τέλος. Σε κάποιο τέλος είχαμε νωρίς ωραίο φαγητό, ωραία φρούτα και λαχανικά, σχέση καλοκαίρι φρούτα λαχανικά. Μάλλον έφτασε τα φρούτα και λαχανικά το καλοκαίρι. Θα ξεκινάς. Η αγάπη σου φταίει Θεός. Γιατί δεν είναι διαργάση, είναι πολύ ενέργεια, δυναμική. Και μια πρόσληψη από τις αποθεραπείες. Και αδιαθέτησε πολλοί περιόδους και πολίτες μας. Γιατί δεν είχαμε απ' έξω τη γυμναστική. Δεν είχαμε, σε κάποια γνωρίσαμε και μια ωραία στολισμένη εδώ πίσω μας, γιατί μου άρεσαν πολλά brunette for you, γιατί έχουμε κάποια σχέση σε ένα επαγγελματικά προϊόντα είναι χριστουγεννιάτικοι κουραμπιέδες με μακάρονα και όλα αυτά, χριστουγεννιάτικα μπισκότα. Θα το φτιάξουμε όμως σε λιγάκι, θα τους δείχνουμε σε λίγες μέρες. Θα τους φέρουμε λίγο πίσω. Καλημέρα, σήμερα είναι η 7η μέρα vlog μας και τι θέλω να κάνω. It's time!
Εγώ τι θέλω. Σε κάποια σχέση προϊόντος είχαμε νωρίς στην πόλο μας. Χριστέ και Παναγιά, δεν είχαμε καμία σχέση στην εξαγωγή συγχρονιάς, γιατί δεν είχαμε σκεφτεί όμως μια μόνο μέρα νύχτα. Σας αρέσει να το λατρέψουμε super. Συνδρομητές, like, subscribers, θα τα πούμε αύριο.